Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και φίλες. Καλή χρονιά. Υγεία να έχουμε, αν μας αφήνουν φυσικά να έχουμε υγεία. Ευτυχία, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμεί ο καθένας, να πραγματοποιηθεί μέσα στο 2018. Η εκπομπή σήμερα θα είναι λίγο παράξενη, όπως και ο τίτλος της εκπομπής. Θα είναι παράξενη γιατί θα αναφερθώ πάνω σε ένα περιστατικό που συνέβη αυτές τις μέρες, με το σεισμό που έγινε στο Κιλκίς και κουνηθήκαμε χαράματα. Λοιπόν, εμείς θα εξιστορήσουμε διάφορες αφηγήσεις, διάφορα πράγματα, οτιδήποτε έχει σχέση με το σεισμό, για να θυμηθούμε και τις παλιές ημέρες που ζήσαμε, όσοι ζήσατε το σεισμό της Θεσσαλονίκης. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα ηχητικό, το οποίο ηχητικό θα σας φέρει πιο κοντά στο σεισμό. Ας τα ακούσουμε λοιπόν. Από όλες τις θεομηνίες που χτυπούν κατά καιρό τον άνθρωπο, εκείνη που είναι η πιο φοβερή είναι ασφαλώς ο σεισμός. Ο άνθρωπος που κατέκτησε τη γη, τον αιθέρα και τη θάλασσα, που δάμασε δηλαδή και είδαμε τόσες άγριες δυνάμεις φύσεως που έχει καταφέρει να κατανικά τις αρρώστιες, τα μικρόβια, μπροστά στο φαινόμενο του σεισμού τρέχει να σωθεί όμως. Ενώ ολόγυρα και κάτω από τα πόδια του το έδαφος σύεται, σχίζεται, τεινάζεται και γκρεμίζει ό,τι έχει επάνω του στερεωθεί. Πολιτείες ολόκληρες καταραίουν σε ερείπια και δεκάδες, κάποτε χιλιάδες άτομα βρίσκουν ικτρό τέλος. Αθάμαστος λοιπόν για τον άνθρωπο είναι ο σεισμός. Με όλες τις επιστημονικές προσπάθειες που έγιναν έως τώρα, τίποτε ακόμη δεν επινόησε που να του προαναγγείλει το σεισμό. Ούτε η εποχή του χρόνου, ούτε η ώρα της ημέρας, ούτε η καιρική κατάσταση φαίνεται πως μπορεί να έχουν κάποια επίδραση στο φαινόμενο αυτό, ούτε η θέση του ήλιου, του φεγγαριού, των άστρων. Υπάρχουν πολλές θεωρίες, δηλαδή όταν οι πλανήτες στούν σε μια συστοιχία και τα λοιπά, λένε ότι θα γίνει σεισμός, είναι τα μαγνητικά πεδία τα οποία μεταβάλλονται, ή όταν είναι η μεγάλη Πανσέλινος, όπως ήταν η Πανσέλινο που έχουμε τώρα που είναι πολύ μεγάλη κτλ. Όλα αυτά δημιουργούν διάφορους μύθους κατά καιρούς ότι θα υπάρξουν σεισμοί. Μερικές φορές τυχαίνει να γίνονται σεισμοί και αποδίδουμε όλο το τραγικό συμβάν πάνω σε αυτά τα περίεργα φαινόμενα. Ένα μονάχα είναι βέβαιο, ότι σε ορισμένους τόπους, ενώ άλλοι μένουν ολότελα απρόσβλητοι, υπάρχουν τόποι και χώρες όπως η Ιαπωνία παντός χάρη, που σύονται συχνά, και άλλοι που δεν έχουν συστεί ποτέ. Ώστε η τελευταία διαπίστωση, στο μόνο που μπορεί να ξέρει ο άνθρωπος, είναι ότι υπάρχουν μικροί σεισμοί και μεγάλοι σεισμοί, όπως σεισμογενείς περιοχές, και φυσικά με την προστασία που παίρνει με τα αντισεισμικά μέτρα προσπαθεί να σωθεί. Μα και αυτό δεν έχει πρακτικά καμία αξία, γιατί όπως είναι ευνόητο, ακόμη και αν είναι εγκατεστημένος το σεισμικό έδαφος, δηλαδή δύσκολα θα εγκαταλείψει τον τόπο του, την περιουσία του, τους συγγενείς του, να φύγει αλλού. Ωστόσο φαίνεται πως κάτι προηγείται όμως πριν από κάθε σεισμική δόνηση, σύμφωνα με τις αφηγήσεις των ανθρώπων που έχουν ζήσει σεισμούς. Και αυτό το κάτι το προμαντεύουν τα ζώα, ναι, καλά ακούσατε, τα ζώα. Και είναι πρικισμένα με αισθήσεις οξύτερες από τις δικές μας. Άλλωστε είναι γνωστό πως πολλά ζώα προστάνονται και διάφορα άλλα μετεωρολογικά φαινόμενα, όπως βροχή, κεραυνούς και άλλα. Φυσιοδήφες, μελετητές αναφέρουν ότι σκύλοι και γάτες, κότες και άλλα κατοικίδια, πουλιά και ζώα δείχνουν έντονη και φανηρή ανησυχία λίγο πριν ξεσπάσει σεισμός στον τόπο, και ακόμη εκδηλώνουν τέτοιο τρόμο που αναγκάζονται να φύγουν ζητώντας καταφύγιο μακριά από τα σπίτια και τον τόπο, σε χώρους ανοιχτούς. Θα αναφερθώ στις 26 Ιουλίου του 1805, που έγιναν οι καταστατικοί σεισμοί της Νεαπόλεως στην Ιταλία. Τα μυρμήγκια άφησαν ώρες πρωτήτερα τις φωλιές τους και έτρεχαν έξω σαν τρελά.
Στην παραλία τα ψάρια είχαν ξεχυθεί από τη θάλασσα κατά ομάδες και σμήνει ακρίδες από την εξοχή πλημμύρισαν την πολιτεία. Άφθονα είναι τα περιστατικά και τα παραδείγματα που μπορούν να μας βεβαιώσουν ότι τα ζώα πραγματικά προαισθάνονται και εκδηλώνουν το φόβο τους για τον επερχόμενο σεισμό. Ιστορούνται ότι στο σεισμό που έγινε στο ελβετικό χωριό Visp στις 25 Ιουλίου του 1885, άγρια πουλιά πέταξαν πρωτύτερα από τα γύρω δάση και ήρθαν και κούρνιασαν στα δέντρα μέσα στην πόλη, βγάζοντας άγριους και θνητικούς κρογμούς σαν να ζητούσαν βοήθεια. Ο αρχαίος συγγραφέας Ελιανός αναφέρει ότι 5 ημέρες πριν καταποντιστεί ολόκληρος η αρχαία πολιτεία Ελίκη, χτισμένη σε παραλία τοποθεσία της Αιγιαλίας, όλα τα ποντίκια, τα φίδια, οι σαύρες και τα άλλα μικροζώα και έντομα του τόπου ακολούθησαν το δρόμο που οδήγησε σε μια άλλη γειτονική και ψηλότερη πολιτεία, την Κερίνια. Από τα εξεκριβωμένα αυτά και πάμπολα περιστατικά μπορεί ίσως κανείς να συμπεράνει ότι πριν από τη σεισμική δόνηση προηγούνται ορισμένοι κραδασμοί ή κρότη που δεν είναι αντιληπτοί παρά μονάχα στα οξύτερα αισθητήρια των ζώων. Ίσως ακόμη να μεσολαβεί και κάποια ασύλληπτη για τον άνθρωπο μεταλλαγή της ατμοσφαιρικής καταστάσεως ή της ηλεκτρικής πιέσεως. Οπωσδήποτε οι ειδικοί επιστήμονες παραδέχονται πως κάτι υπάρχει που όταν κάποτε ανακαλυφθεί ασφαλώς θα μας δώσει και τον τρόπο να προμαντεύουμε και εμείς οι άνθρωποι το σεισμό και γιατί όχι να τον αντιμετωπίζουμε με ασφάλεια. Αξιοσημείωτο στην ιστορία είναι σχετικά το γεγονός που αναφέρει ο ονομαστός Ρωμαίος ρήτορας και συγγραφέας Κικέρων, ότι δηλαδή ο Έλληνας φιλόσοφος Αναξίμανδρος πρόβλεψε κάποτε, ναι, καλά ακούσατε, πρόβλεψε ότι θα γινόταν σεισμός στην αρχαία Σπάρτη και ειδοποίησε τους κατοίκους της. Αυτοί επίστεψαν στα λόγια του σοφού, εγκατέλειψαν εγκαίρως τα σπίτια τους και έτσι σώθηκαν από τον καταστατικό σεισμό που τους τα γκρέμισε. Με ποια είναι η αιτία των σεισμών, θα μας ρωτήσουν οι ακροατές που τυχόν δεν έχουν μάθει σχετικά πράγματα. Η γεωλογία αποδίδει τους κραδασμούς του εδάφους στην κακή ισορροπία των στρωμάτων που το αποτελούν. Γιατί, όπως βεβαιώνουμε, η παρατήρηση, τα στρώματα αυτά δεν έχουν μείνει όπως ακριβώς σχηματίστηκαν από την αρχή, αλλά με τα χρόνια και με την επίδραση διαφόρων δυνάμεων και ενεργειών της φύσης έχουν πάθει διάφορες μεταλλαγές και μετακινήσεις. Ανυψώσεις, συγκρεμίσματα ή κυλώματα, σκασίματα και αναποδογυρίσματα και αλληλοσπρωξήματα των γήινων στρωμάτων είναι συνηθέστερα φαινόμενα στο εσωτερικό της γης. Στην τέτοια διαμόρφωση των στρωμάτων συντελούν και οι εναλλαγές τους μέσα στην θερμοκρασία που υπάρχει μέσα στη γη, που προκαλούν συστολές και διαστολές με ποικίλες πιέσεις, από τις οποίες κλονίζεται η σταθερότητα των πετρωμάτων και έτσι συνέπεια των μετακινήσεων αυτών των στρωμάτων είναι οι σεισμοί. Ανάλογα με το είδος της αιτίας που τους προκαλεί, οι επιστήμονες έχουν ξεχωρίσει τους σεισμούς σε ηφαιστειογενείς, σε τεκτονικούς και σε σεισμούς εγκατακρυμνήσεως. Ο πρώτος και ο τρίτος του είδους των σεισμών είναι συνήθως τοπική σημασία και σπανιότερη. Η μεγάλη, η πιο συχνή και δυστυχώς η πιο πολύ καταστρεπτικότερη είναι οι τεκτονικοί σεισμοί που προέρχονται από τη μετατόπιση των μέσων της γης στρωμάτων και που έχουν ασταθή ισορροπία. Οι επιστήμονες λένε συνήθως ότι για να αντιμετωπιστεί ένα κακό πρέπει να είναι γνωστή η αιτία του. Θα μπορούσε λοιπόν κανένας να αναρωτηθεί, αφού είναι γνωστή η αιτία των σεισμών, δεν μπορεί να υπάρξει τρόπος να τους προβλέπουμε και συνεπώς να τους αποφεύγουμε και να τους προλαβαίνουμε? Θεωρητικά λοιπόν, ναι, μπορεί να γίνει αυτό. Ιδίως όταν πρόκειται για τα χωρίς ευσταθή ισορροπία εδάφη. Ένας διάσημος Άγγλος σεισμολόγος φτάνει σχετικά στο σημείο να υποστηρίζει ότι μπορούμε να προκαλούμε το σεισμό όταν πρόκειται αυτός να εκδηλωθεί, αλλά εφόσον έχουμε λάβει τα κατάλληλα από πριν μέτρα. Δηλαδή, με τεχνητή δόνηση του εδάφους μπορούμε να επιταχύνουμε την έκρηξη του σεισμού, δηλαδή το σκάσιμο των ασταθών σε ισορροπία στρωμάτων, και έτσι να εξασφαλίσουμε την ησυχία μας για αρκετό διάστημα. Όλα αυτά φυσικά θα μπορούν να γίνουν ύστερα από παρακολούθηση του εδάφους των σεισμοπλήκτων περιφερειών από ειδικούς σταθμούς εφοδιασμών με όλα τα σύγχρονα όργανα και εργαλεία της ειδικής αυτής επιστήμης που καλείται σεισμολογία. Πάνω σε αυτό βασικά θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση και να αναφέρω τον σεισμολόγο, τον κύριο Βαρότσο, ο οποίος έχει φάει πάρα πολύ μεγάλη λασπολογία εδώ από τους σεισμολόγους της Ελλάδος.
Και μάλιστα τον είχαν πει και ότι είναι κουμπογιανίτης και ότι όλα αυτά, ας πούμε, που κάνει για προβλέψεις σεισμών είναι όλα απίθανα. Και όμως αυτή τη στιγμή ο κύριος Βαρόζος με την ομάδα του εργάζεται στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είχε εφεύρει ένα σύστημα με κάποια ειδικά μηχανήματα τα οποία τα φτιάχνει ο ίδιος και η ομάδα του, τα τοποθετούν περιφερειακά σε διάφορους χώρους στο έδαφος, εκεί που θέλουν να εντοπίσουν ότι υπάρχει μια σεισμική δραστηριότητα. Και αυτά τι κάνουν απλώς? Αυτά μετράν τα μαγνητικά πεδία που υπάρχουν. Γιατί όπως λέει ο κ. Βαρότσος, τα μαγνητικά πεδία αυξάνονται ή μειώνονται κατά μεγάλο βαθμό όταν είναι να δημιουργηθεί ένας σεισμός. Κάνουν τις ανάλογες μετρήσεις και τα αποτελέσματα που βγάζουν προβλέπουν αν θα γίνει σεισμός μεγάλος ή μικρός ή και καθόλου σεισμός. Αυτό σαν παρέθεση δηλαδή, σε αυτά που λέμε. Χώρες που έχουν ασταθή ισορροπία και αυτές που βρίσκονται στη ζώνη της οροσειράς των Άνδεων, στη Νότια και Βόρεια Αμερική, καθώς και οι ασιατικές ακτές του Ειρηνικού Ωκεανού, η Ιαπωνία, οι Ινδίες κτλ. Επίσης στην κατηγορία αυτή ανήκουν δηλαδή που έχουν πολύ συχνή σεισμική δραστηριότητα. Επίσης στην κατηγορία αυτή ανήκουν και οι χώρες που βρίσκονται από τη Μεσόγειο θάλασσα, Τουρκία, Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία κλπ. Αντίθετες χώρες που είναι άσυστες, δηλαδή δεν γίνονται σεισμοί κτλ. Συχνά, είναι η Βόρεια Ευρώπη, η Σιβηρία, ο Καναδάς και άλλες χώρες που βρίσκονται στο βόρειο ημισφαίριο της Γης. Σε ολόκληρη τη Γη γίνονται 30.000 περίπου σεισμοί, μικρή και μεγάλη σε έκταση και σε διάρκεια του χρόνου. Σε κάθε ομοσεισμική δοκιμασία ξανάρχονται στο προσκήνιο ορισμένες απορίες και ερωτήματα. Και φυσικά πρώτα-πρώτα ρωτάμε πού οφείλονται οι σεισμοί. Ένα βιβλίο με τίτλο «Όταν η Γη τρέμει» της κυρίας Πιπίνας Γαλανοπούλου, σύζυγος του καθηγητού σεισμολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, γραμμένο πολύ επαγωγικά, μας δίνει πολλές και χρήσιμες πληροφορίες και το σπουδαιότερο πρακτικές οδηγίες για την προφύλαξή μας από τους σεισμούς. Οι σεισμοί γίνονται κυρίως από τρεις αιτίες, όπως αναφέρει στο βιβλίο της. Στη Γη υπάρχουν περιοχές που αποτελούνται από ασβεστολίθους ή άλλα πετρώματα, όπως είναι γύψος, που διαλύονται εύκολα στο νερό. Στις περιοχές αυτές με τον καιρό σχηματίζονται υπόγειες σπηλιές που ολοένα και μεγαλώνουν. Όταν γίνουν πολύ μεγάλες, τότε μπορεί το βάρος των στρωμάτων που αποτελεί τη στέγη τους να γίνουν δυσβάστακτες και να σπάσουν οι κολόνες, παραδείγματος χάρη, της σπηλιάς που συγκρατεί όλο αυτό εδώ το σύστημα. Οι κολόνες σπάζουν και η στέγη καταραίει. Στην περίπτωση αυτή έχουμε τους σεισμούς από υπόγειες καταπτώσεις δηλαδή. Οι σεισμοί αυτοί προκαλούν τις μικρότερες ζημιές και αποτελούν μόνο το 3% των σεισμών επιφανείας. Το σεισμό δηλαδή το βάθος τους δεν υπερβαίνει τα 60 χιλιόμετρα. Δεύτερο είδος σεισμών είναι οι φυσιογενείς, που προέρχονται από την πίεση που προκαλούν οι ατμοί και τα διάφορα άλλα αέρια στην προσπάθειά τους να βγουν στην επιφάνεια της Γης. Στην ορμή τους προς την έξοδο συντρίβουν κάθε εμπόδιο που συναντούν και προκαλούν τον ηφαιστειογενή σεισμό. Οι ηφαιστειογενείς σεισμοί σπάνια προκαλούν σημαντικές ζημίες. Τρίτη και σπουδαιότερη κατηγορία είναι οι τεκτονικοί σεισμοί. Παράγοντα από το απότομο σπάσιμο των πετρωμάτων, κυρίως από την τριβή που αναπτύσσεται στις ανώμαλες επιφάνειές του κατά τη μετάθεση που υφίστανται τα διάφορα τεμάχια της Γης. Οι σεισμοί αυτοί γενικά είναι οι σοβαρότεροι, όπως είναι και οι συνηθέστεροι. Τα 90% των σεισμών επιφανείας είναι τεκτονικοί. Συνήθως οι σεισμοί που γίνονται αισθητοί στην επιφάνεια της Γης έρχονται εις βάθος μικρότερο των 60 χιλιόμετρων και αντιπροσωπεύουν το 95% των σεισμών, παρακαλώ. Τα άλλα 5% έρχονται εις βάθος 60 έως 700 χιλιόμετρα. Στη χώρα μας το μεγαλύτερο βάθος σεισμού που έχει βρεθεί είναι 150 χιλιόμετρα και οι σεισμοί αυτοί λέγονται πλουτόνι ή σεισμοί βάθους. Τώρα όσον αφορά τη δυνατότητα της προβλέψεως, όπως είπαμε και στην αρχή, των σεισμών, μονολότι οι επιστήμονες μελετούν το θέμα και ιδιαιτέρως οι Ιάπωνες προς το παρόν, που έχουν ξοδέψει πάρα πολλά χρήματα πάνω σε αυτή την έρευνα, δεν μπορούν να βγάλουν τα αποτελέσματα που θα ήθελαν, δηλαδή να προβλέπουν τους σεισμούς. Κάθε χρόνο στη Γη γίνονται 100 περίπου καταστρεπτικοί σεισμοί, 1.000 που προκαλούν ζημιές και άνω των 10.000 απλώς αισθητοί.
Στην Ελλάδα έχουμε κατά μέσο όρο 50 σεισμούς το μήνα και ένα βλαβερό ή καταστρεπτικό το χρόνο. Οι πιο ευπαθείς περιοχές εκτός από τις ανατολικές Κυκλάδες και από την κεντρική περιοχή της Πίνδου είναι η Λευκάδα, η Κεφαλονιά, η Ιθάκη, η Ζάκυνθος, η δυτική ακτή της Μεσσηνίας, τα Κύθυρα, η περιοχή του Ηρακλείου, της Ιεράπετρας, η Κάρπαθος, η Κος, η Χίος, η Λέσβος και η Χαλκιδική. Τώρα μόνο ότι η χώρα μας δεν είναι από τα πιο σεισμικά μέρη της γης, έρχεται πρώτη σε σεισμικές καταστροφές και αυτό οφείλεται πρώτον στο ότι οι αιστείες των σεισμών είναι κοντά σε κατοικημένες περιοχές και δεύτερον μόνο ότι γνωρίζουμε ποιες περιοχές διατρέχουν κίνδυνο, δεν επιβάλλεται το κτίσιμο αντισεισμικών σπιτιών που αποτελούν άλλωστε και την καλύτερη προφύλαξη. Διότι όλοι μάθαμε να κτίζουμε όπως να είναι, όταν υπάρχει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν γίνονται σεισμοί. Το ξεχνάμε εύκολα, γιατί ο Έλληνας ξεχνάει πάρα πολύ γρήγορα. Το έχει αποδείξει και η ιστορία αυτό. Και έχουμε αυτά τα δυσάρεστα αποτελέσματα όταν γίνονται οι σεισμοί. Άλλωστε, σε όλες τις περιπτώσεις, την τυφλή δύναμη των στοιχείων της φύσεως, μόνο η λογική πρόβληση του ανθρώπου μπορεί να την εξουδετερώσει ή περιορίσει τις καταστρεπτικές του συνέπειες. Ο ελληνικός μύθος, στην περίπτωση αυτή, είναι αρκετά εύγλωτος. Τώρα θα σας πω μερικά πράγματα πως βλέπανε το σεισμό στην αρχαία Ελλάδα και γενικά σε τα αρχαία χρόνια σε διάφορες χώρες στα πλάτη και στα μήκη της γης. Ο Εγκέλαδος στην ελληνική μυθολογία εμφανίζεται ως αρχηγός των γιγάντων. Ήταν ο γιος του Ταρτάρου και της γης και έπαιξε πρωτεύοντα ρόλο στη γιγαντομαχία, κατά τη διάρκεια της οποίας έχασε τη ζωή του. Πολλές είναι οι παραλλαγές του μύθου που συνδέονται με το όνομά του. Σύμφωνα με κάποιες από αυτές, κατά τη γιγαντομαχία τον Εγκέλαδο τον σκότωσε ο Σιλινός, ο ακόλουθος του θεού Διόνυσου, ή τον κατακεράβνωσε ο αντίπαλος του Οδυσσέας και μετά τον έθεψε ρίχνοντάς το πάνω στην Όσα ή την Όρθρη. Ο επικρατέστερος όμως μύθος αναφέρει ότι στην γιγαντομαχία ο Εγκέλαδος ήταν αντίπαλος της θεάς Αθηνάς, η οποία τον εξουδετέρωσε ρίχνοντας πάνω του τη Σικελία. Από τότε ο Εγκέλαδος προσπαθεί να ελευθερωθεί προκαλώντας έτσι σεισμούς και εκρήξεις του ηφαιστείου της Έτνας. Ο Παυσανίας αναφέρει και άλλη μία εκδοχή, σύμφωνα με την οποία η θεά Αθηνά σκότωσε τον Εγκέλαδο ρίχνοντας επάνω του το τέθρυπο άρμα της. Οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν τον Ποσειδώνα ως το θεό της θάλασσας. Συχνά όμως συνέδεαν τον θεό αυτόν και με τους σεισμούς. Πίστευαν ότι χτυπούσε το πόδι του ή χτυπούσε τη γη ο Ποσειδώνας με την τρίαινά του για να δημιουργήσει ένα σεισμό. Αυτή η ικανότητά του να δημιουργεί τους σεισμούς του χάρισε τον τίτλο «Τινάκτορ της Γαίας». Στην αρχαία Ελλάδα κάποιοι υποστήριζαν ότι και οι σεισμοί προκαλούνται και από τον αρχηγό των θεών, τον Δία. Η θεωρία αυτή ότι ο Θεός Δία στέλνει τους σεισμούς αντικαταστάθηκε αργότερα με απόψεις που διατύπωσαν αρκετοί φιλόσοφοι. Πάμε τώρα στη Σκανδιναβία. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το θεό Λοκί τον έδεσαν σε ένα βράχο μέσα σε μια υπόγεια σπηλιά για να τον τιμωρήσουν για τη δολοφονία του αδερφού του Μπαλντούρ. Ένα ερπετό ήταν πάνω από το πρόσωπό του και του έριχνε συνεχώς δηλητήριο. Η αδερφή του θεού Λοκί στεκόταν πάντοτε δίπλα του και μάζευε το δηλητήριο σε ένα δοχείο για να το προστατεύει. Πότε όμως η κοπέλα απομακρυνόταν για να διάσει το δοχείο, οπότε το δηλητήριο έπεφτε πάνω στο πρόσωπο του Λοκί, αυτός για να το αποφύγει στριφογύριζε και τότε το έδαφος δονούνταν και γινόταν σεισμός. Στην Αμερική, οι Ινδιάνοι, οι ομογενείς, στη Βόρεια Αμερική μάλιστα, πολλά πριν χρόνια από το μεγαλύτερο μέρος της γης ήταν σκεπασμένο με νερό. Το μεγάλο πνεύμα αποφάσισε να δημιουργήσει μία όμορφη χώρα με λίμνες και ποτάμια την οποία οι θαλάσσιες χελώνες θα μετέφεραν στην πλάτη τους. Οι θαλάσσιες χελώνες συνεργάστηκαν με το μεγάλο πνεύμα και δημιούργησαν την πλάση. Μια μέρα όμως οι χελώνες διαφώνησαν μεταξύ τους, οπότε κάποιες από αυτές άρχισαν να κολυμπούν ανατολικά, ενώ άλλες κολύμπησαν δυτικά. Τότε ακούστηκε ένας δυνατός θόρυβος και η γη άρχισε να σύεται. Οι χελώνες δεν μπόρεσαν να κολυμπήσουν μακριά γιατί η γη ήταν πολύ βαριά. Έτσι σταμάτησαν να διαφορούν και συμφιλιώθηκαν. Παρ' όλα αυτά, κάποιες φορές οι χελώνες που κουβαλούν την Καλιφόρνια στην πλάτη τους διαφωνούν και πάλι. Κάθε φορά που γίνεται αυτό, η γη τρέμει και εκδηλώνεται σεισμός. Στο Περού,
Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο Θεός επισκέπτεται πότε-πότε τη γη για να μετρήσει τους ανθρώπους που ζουν στον πλανήτη. Τα βήματα του όμως τραντάζουν το έδαφος και προκαλούν σεισμούς. Οι άνθρωποι κάποιες φορές για να τον διευκολύνουν στην καταμέτρηση βγαίνουν έξω από τα σπίτια τους και φωνάζουν «Είμαι εδώ, είμαι εδώ». Στο Μεξικό. Στο Μεξικό, σύμφωνα με τη μυθολογία, ο σατανικός El Diablo δημιουργεί τεράστιες οργμές στο εσωτερικό της γης. Δηλαδή ο διάβολος. Αυτός και οι σύντροφοί του χρησιμοποιούν τις ρογμές αυτές όταν θέλουν να βγουν στην επιφάνεια της γης για να προκαλέσουν προβλήματα. Σε κάθε τέτοια περίπτωση η γη δονείται και εκδηλώνεται σεισμός. Στην Ανατολική Αφρική πίστευαν ότι ένα γιγάντιο ψάρι κουβαλάει ένα βράχο στην πλάτη του. Πάνω σε αυτό το βράχο στέκεται μια αγελάδα με τη γη να ισορροπεί σε ένα από τα κέρατά της. Η αγελάδα που και που μετακινεί τη γη από το ένα της κέρατο στο άλλο, προσπαθώντας να ξεμουδιάσει και έτσι προκαλούνται οι σεισμοί. Στη Δυτική Αφρική. Στη Δυτική Αφρική πίστευαν ότι ένας γίγαντας μεταφέρει τη γη πάνω στο κεφάλι του. Όλα τα φυτά που υπάρχουν στον πλανήτη είναι τα μαλλιά του, ενώ οι άνθρωποι και τα ζώα είναι τα έντομα που βρίσκονται ανάμεσα στα μαλλιά του. Ο γίγαντας συχνά κάθεται και ρεμβάζει, κοιτάζοντας προς την Ανατολή. Κάποιες φορές όμως στρέφει το κεφάλι του προς τη Δύση και μετά ξανά προς την Ανατολή. Η κάθε μια από αυτές τις απότομες κινήσεις είναι και ένας σεισμός. Στη Μοζαμβίκη θεωρούσαν ότι η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Πολλές φορές λοιπόν, όπως όλα τα έμβια όντα, η γη αρρωσταίνει και έχει πυρετό. Στις περιπτώσεις αυτές εκδηλώνονται οι σεισμοί. Στην Ινδία, διάφοροι μύθοι στην Ινδία αφορούν στους σεισμούς. Σύμφωνα με το μύθο Χίμπου, η γη είναι μια τεράστια πλατφόρμα που στηρίζεται σε 8 ελέφαντες. Οι σεισμοί προκαλούνται όταν ένας από τους ελέφαντες κουράζεται και χαμηλώνει το κεφάλι του, ταράζοντας έτσι την ισορροπία της γης. Ένας άλλος μύθος υποστηρίζει ότι η γη ισορροπεί πάνω σε 4 ελέφαντες, οι οποίοι βρίσκονται πάνω στη ράχη μιας χελώνας. Εδώ έχουμε σοου ολόκληρο. Η χελώνα με τη σειρά της ισορροπεί πάνω σε μια κόμπρα. Τι λέτε ρε παιδιά. Όταν ένα από αυτά τα ζώα κινείται, η γη τρέμει και σύεται. Ένας τρίτος μύθος αναφέρει ότι 7 ερπετά έχουν ως καθήκον να προστατεύουν τους 7 τομείς του κατώτερου τμήματος του ουρανού και να συγκρατούν ένα λάκ στη γη. Όταν το ένα ερπετό τελειώνει τη βάρδιά του και αντικαθίσταται από κάποιο άλλο, τότε οι άνθρωποι στη γη αισθάνονται μια απότομη δόνηση που δεν είναι άλλη από το σεισμό. Στην Ιαπωνία τώρα, σύμφωνα με τη μυθολογία, ένα γιγάντιο ψάρι, γατόψαρο μάλλον, ζει στη λάσπη κάτω από τη γη. Στο γατόψαρο αυτό αρέσει να κάνει αστεία εις βάρος άλλων και μόνο ο Θεός Κασίμα μπορεί να το χαλιναγωγήσει. Ο Κασίμα λοιπόν κρατάει ένα μεγάλο βράχο με μαγικές δυνάμεις πάνω από το γατόψαρο, εμποδίζοντάς το να κινηθεί και έτσι η γη παραμένει ήρεμη και ακίνητη. Υπάρχουν φορές όμως που το γατόψαρο ξεφεύγει από την επίβλεψη του Θεού Κασίμα και αρχίζει να κινείται προκαλώντας σεισμούς. Στη Μογγολία, σύμφωνα με τη μυθολογία, ένας γιγαντιαίος βράχος κουβαλάει τη γη πάνω στην πλάτη του. Κατά διαστήματα, ένας γιγαντιαίος βάτραχος κοάζει με αποτέλεσμα να δονείται η γη και να εκδηλώνονται οι σεισμοί. Στη Σιβηρία πιστεύουν ότι ο Θεός με το όνομα Τουλί οδηγάει ένα έλκυθρο που έχει πάνω τη γη. Το έλκυθρο αυτό το σέρνουν σκύλοι, οι οποίοι έχουν ψήλους. Συχνά τα σκυλιά σταματούν για να ξυστούν, οπότε η γη κλονίζεται και γίνεται σεισμός. Στη Νέα Ζηλανδία πίστευαν ότι οι σεισμοί σχετίζονται με την εγκυμοσύνη της μητέρας γης. Η γη κυοφορεί το θεό Ρα, ο οποίος συχνά την κλωτσάει. Κάθε φορά που γίνεται αυτό, ο πλανήτης σύεται και εκδηλώνεται σεισμός. Ακούσαμε διάφορες θεωρίες, μυθολογίες από διάφορα μέρη της γης που το τελικό αποτέλεσμα είναι το πρόβλημα όλων των ανθρώπων είναι ο σεισμός και επικεντρώνονται εκεί, στο σεισμό. Θέλω να θυμίσω ότι ακούμε το παράξενο από τον Ερευνητικό Οργανισμό Ελλήνων με τον Θωμά Κάστια και ευχαριστούμε τη χορηγία που μας δίνεται από το Freddy Cafe που βρίσκεται Δελφών 13. Η Ελλάδα, όπως έχει αποδειχτεί, είναι μια χώρα που συχνά έχει σεισμούς, άλλοτε καταστρεπτικούς και άλλοτε μικρούς. Από τα παλιά χρόνια έχει γνωρίσει την οργή του Εγκέλαδου. Το 373 π.Χ. καταποντίστηκε στον Κορινθιακό κόλπο η πόλη Ελληνή.
το 1650 τη Σαντορίνη. Το 1988 ήταν η σειρά της Ακίνθου και της γύρω περιοχής. Πριν από λίγα χρόνια δηλαδή, ο σεισμός είχε χτυπήσει και την Καλαμάτα. Στο πιο κάτω σημείωμα θα αναφέρω δύο μεγάλους σεισμούς, της Σαντορίνης και της Κρήτης, όπως την περιγράφουν αυτόπτες μάρτυρες. Ο μεγάλος αυτός σεισμός άρχισε τις πρώτες μέρες του Μάρτη του 1650. Να πως περιγράφει ένας από τους κατοίκους του νησιού. Μουγκριτά έβγαιναν από τα βάθη της γης, νόμιζες πως όλο το Αιγαίο, πέλαγος, έτρεμε. Οι σεισμοί συνεχίζονταν μέρα και νύχτα, πότε δυνατοί και πότε μικροί. Όλοι τρέχαμε να σωθούμε στις εκκλησίες και αλίμονο πολλές γκρεμιζόντουσαν και έθαυταν τους ανθρώπους, οι παπάδες με τους σταυρούς και τα ξαπτέρυγα έκαναν λιτανίες, μα τίποτε. Οι σεισμοί συνεχίστηκαν και η πιο τραγική νύχτα ήταν η νύχτα της 27 Σεπτεμβρίου του 1650. Να πως περιγράφει ένας Γάλλος που βρισκόταν στην εποχή εκείνη στη Σαντορίνη. Ένας καινούριος σεισμός, ίσως ο πιο δυνατός, έκανε τα σπίτια να κουνιούνται σαν καλάμια στον αγέρα. Ύστερα από αυτόν τον σεισμό είδα ανάμεσα στην Άνδρο και Σαντορίνη να ξεπηδούν από τη θάλασσα τεράστιες φλόγες τυλιγμένες σε πυκνά σύννεφα. Σιγά σιγά τα σύννεφα χαμήλωσαν και μια μυρωδιά σαν θιάφη, αβάσταχτη, άρχισε να σκεπάζει τη γη. Λίγες μέρες πριν γίνει αυτό το κακό, είχαμε παρατηρήσει ότι η θάλασσα είχε πάρει ένα χρώμα πράσινο, δείγμα πως κάτι θα συμβεί. Σε πολλά μέρη των βουνών, σε χαραμάδες που είχε ανοίξει ο σεισμός, έβγαιναν φωτιές και μυρουδιά από θιάφη. Η πιο τρομερή ημέρα ήταν η 29 Σεπτεμβρίου του 1650. Η θάλασσα μούγκριζε, η γη έτρεμε, ο αγέρας ζεστός, πυκνή ατμήθεια φιού έβγαιναν από τη θάλασσα και σκέπαζαν το νησί. Οι στάχτες ανέβαιναν ψηλά και ο δυνατός αγέρας μαζί με τη μυρωδιά του θιαφιού έφτανε ως τη Μικρά Ασία. Το νησί έτρεμε, θαρρύς και είχε ψυχή και πάλευε με όλα τα άγρια στοιχεία της φύσης για να μην χαθεί στα βάθη της φλογισμένης θάλασσας. Πολλοί νησιώτες έχασαν για μερικές μέρες το φως τους, τα μάτια έτσουζαν μέρα νύχτα. Μερικοί βρήκαν το θάνατο. Όλα τα χρυσά και αργυρά νομίσματα και άλλα αντικείμενα μαύρισαν. Ένας άλλος Έλληνας ναυτικός που ταξίδευε στο Κρητικό Πέλαγος στις 27 Φεβρουαρίου του 1629 περιγράφει το μεγάλο σεισμό που έγινε στην Κρήτη. Να πως τον περιγράφει. Δεν είχαν περάσει πιο πολύ από 10 ώρες που είχα φύγει από το λιμάνι, ο καιρός ήταν πολύ καλός, η θάλασσα γαλήνια, ο ουρανός καθαρός, όταν ξαφνικά είδα μακριά γύρω στα 2 με 3 μίλια κάτι μεγάλα κύματα σαν βουνά να έρχονται. Η θάλασσα γύρω μας άρχισε να βράζει και μια άσχημη μυρωδιά απλωνόταν στην περιοχή. Πριν προφτάσω να σκεφτώ τι συμβαίνει, τα κύματα έφτασαν. Σήκωσαν το καράβι ψηλά, νόμισα πως τα βουλιάζαμε. Όταν πέρασαν τα κύματα, απλώθηκε πάλι η γαλήνη στη θάλασσα. Μια περιγραφή δηλαδή από τσουνάμι. Μια άλλη περιγραφή ενός χρονογράφου της εποχής είναι για το σεισμό που έγινε το 1821 στον Κορινθιακό κόλπο. Μας λέει, ξαφνικά η θάλασσα του Κορινθιακού κόλπου άρχισε να υψώνεται. Ξεχύθηκαν στην παραλία. Στην Πάτρα κατεστράφηκαν μερικά σπίτια, δέντρα ξεριζώθηκαν και τα νερά πλημμύρισαν πολλές περιοχές. Ο μεγαλύτερος σεισμός που έχει γίνει στα νεότερα χρόνια είναι αυτός που έγινε το 1551 στην Κίνα, στην περιοχή Σεντί. Είχε 830.000 νεκρούς. Κατά τους γεωλόγους, οι πιο συχνοί σεισμοί γίνονται στις περιοχές Αιγαίων, Ιωνικών Πέλαγος, Κορινθιακός Κόλπος, Αλκιονίδες, Κρήτη, Πελοπόννησο, Θεσσαλία και μερικές άλλες. Το Δεκέμβριο του 1988, στην περιοχή της Ιωβητικής Αρμενίας, έγινε ένας από τους πιο καταστρεπτικούς σεισμούς των τελευταίων χρόνων. Μια περιοχή που κατοικείται από 450.000 κατοίκους, σκοτώθηκαν οι 54.000. Ολόκληρες πόλεις και χωριά καταστράφηκαν τελείως. Σε ένα χωριό από 13.000 κατοίκους σώθηκαν μόνο 32. Από σπίτια τα 80% καταστράφηκαν και χιλιάδες κάτοικοι έμειναν χωρίς στέγη. Μετά το σεισμό έπεσε στην περιοχή τόσο κρύο που, όπως έλεγαν οι πιο παλιοί κάτοικοι, είχε να κάνει από πολλά χρόνια. Το θερμόμετρο είχε φτάσει 9 βαθμούς κάτω από το 0 και το χιόνι σκέπαζε τα ερείπια.
Θα αναφερθώ λίγο τώρα στο τσουνάμι της Αμοργού που έγινε το 1956 με διάφορα περιστατικά της εποχής εκείνης. Το ρολόι δείχνει 3:11 το πρωί. Είναι 9 Ιουλίου του 1956. Ένας ισχυρός σεισμός της τάξης 7,5 ρίχτερ χτυπά την Αμοργό. Η λέξη πανικός είναι η μικρότερη δυνατή που μπορεί να περιγράψει τις εικόνες. Προκαλεί μεγάλη ζημιά στα νησιά Αστυπάλαια, Ανάφη, Κάλυμνο, Λέρο, Πάτμο και Σαντορίνη. Στην Κο γίνεται αισθητός, αλλά ευτυχώς δεν θρυνούμε θύματα. Το σεισμό ακολουθεί ένα θαλάσσιο κύμα, τσουνάμι, με σημείο εκκίνησης στην τάφρο της νοτιοανατολικής ακτές της Αμοργού και με ύψος 25 μέτρα στην Αμοργό. Στην Αστυπάλαια 10 μέτρα. Στους Λιψούς 5 μέτρα και μέχρι και τη Χίο και τη Ρόδο. Επίσης μεγάλα κύματα έπληξαν τα λιμάνια των νησιών της Καλύμνου, Λέρου, Πάρου και Νάξου, μικρότερα τα νησιά των Βορείων Κυκλάδων, Σύρος, Τίνος και Μύκονος, ενώ οι πληροφορίες ανέφεραν ότι έφτασε ως το ναύπλιο το τσουνάμι. Ο απολογισμός αυτού του τραγικού γεγονότος ήταν να σκοτωθούν 53 άτομα και να τραυματιστούν περίπου 100. Οι 50 δε νεκροί ήταν στη Σαντορίνη, ανάμεσά τους 16 παιδιά. Σοβαρές ζημιές υπέστη η Σαντορίνη και το 35% των σπιτιών κατέρευσαν και το 45% παρουσίασαν μεγάλες ή μικρές ζημιές. Ολοσχερώς καταστράφηκαν σχεδόν όλα τα δημόσια κτίρια. Εκτός από τη Σαντορίνη, σοβαρές βλάβες υπέστησαν και τα νησιά Αμοργός, Ανάφη, Αστυπάλαια, Ίος, Πάρος, Νάξος, Κάλυμνος και Λέρος, Πάτμος και Έλλειψη. Συνολικά καταστράφηκαν 529 σπίτια, 1482 έπαθαν σοβαρές βλάβες και 1750 ελαφρές. Ο σεισμός αυτός αποτέλεσε την κορυφαία σεισμική δόνηση μίας από τις χειρότερες πενταετίες του ελληνικού χώρου 1953-1957, όπου είχαμε τη γέννηση σειράς καταστατικών σεισμών με μέγεθος συχνά πάνω από 7 ρίχτερ. Σύμφωνα με το Ναξιακόν Μέλλον, στο λιμάνι της Νάξου δημιουργήθηκε παλιριακό ρεύμα με αποτέλεσμα να καταστραφεί το ιχθυοτροφείο και να κατακλειστούν σε μεγάλο βάθος καλλιεργούμενες εκτάσεις στο λιβάδι και στα νοτιοδυτικά παράλια της Νάξου. Παρουσιάστηκε επίσης διάνοιξη του εδάφους στο δρόμο Φιλωτίου Δανακού. Ευτυχώς δεν σημειώθηκαν ανθρώπινα θύματα και οι ζημιές περιορίστηκαν σε οικίματα. Ζημιές παρουσίασαν ο Μητροπολιτικός Ναός της χώρας και πολλές μικρές εκκλησίες, το Μνημείο Ηρώων και 160 οικίες μέσα στη χώρα, εκ των οποίων οι 17 κρίθηκαν ολικώς καταδαφιστές. Στα υπόλοιπα χωριά της Νάξου, ζημιές παρουσιάστηκαν κυρίως στα χωριά Κόρονο, Κεραμωτή, Καλόξυλο και Σκαδό. Εκτός από τις ζημιές στις οικίες, έγιναν πάρα πολλές κατολιστήσεις με αποτέλεσμα να καταστραφούν πολλά αμπέλια και πεζούλια, ενώ τα λαγκάδια γέμισαν με βράχους. Πώς όμως είδε το τσουνάμι ο Τάκης Προμπονάς όταν είχε μιλήσει στην εφημερίδα Κυκλαδική με αφορμή αναμνήσεις από το παρελθόν? Εκείνο το πρωινό, αναφέρει, μόλις είχα γυρίσει στο σπίτι, γιατί είχε έρθει πλοίο από τον Πειραιά και όλοι πηγαίναμε για να το περιεργαστούμε και το βλέπαμε, λέει, αυτό το πλοίο 2 ή 3 φορές την εβδομάδα, έπεσα για ύπνο γύρω στις 5:30 το πρωί, όταν μετά από μισή ώρα περίπου ένας σοβάς έπεσε στο κρεβάτι μου και πετάχτηκα όρθιος. Κοιμόμουν στο ρετυρέ και μπορούμε να πούμε στο σπίτι το ένιωσα αμέσως και φώναξα σεισμός. Κατεβήκαμε όλοι στην παραλία, εδώ που σήμερα είναι η πλατεία του, λέει, του παλιού Δημαρχείου. Μετά από μισή ώρα περίπου είδε τη θάλασσα να τραβιέται προς τα μέσα και να φτάνει περίπου λίγο μετά την εκκλησία της Παναγιάς της Μυρτιδιώτισσας. Απίστευτο θέαμα, λέει. Τα βράχια που ήταν εδώ, που σήμερα βρίσκονται εδώ, ο κεντρικός μόλος είχαν ξεγυμνωθεί. Η θάλασσα είχε κάτσει περίπου 1 μέτρο. Αρχίσαμε να περπατάμε, λέει, στο βυθό, αλλά γρήγορα γυρίσαμε πίσω. Σε λίγο η θάλασσα άρχισε να φουσκώνει σιγά σιγά με κινήσεις αργές και χωρίς να προκαλεί αυτό που λέμε σήμερα τσουνάμι. Ανέβηκε περίπου, λέει, 80 πόντους πάνω από το συνηθισμένο, και αυτό φάνηκε από το γεγονός ότι το πλοίο Ελπής του νομικού είχε ανέβει στη σκάλα. Μάλιστα, όταν τραβήχτηκε το νερό, η κοιλιά του πλοίου έμεινε στη σκάλα και υπήρξε ο κίνδυνος να αποδογυριστεί, αλλά τρέξαμε όλοι και το σμπρώξαμε στο νερό. Γενικά, δεν θυμάμαι να δημιουργήθηκε πρόβλημα με το νερό. Αυτό
Πάντως που μου έκανε εντύπωση ήταν τα ποντίκια, λέει. Ζούσαν στις σπηλιές, στα βράχια και με την άμποτη του νερού άρχισαν να έρχονται προς την παραλία. Απόβαση κανονική, καθώς μετά τη σημερινή πλατεία του παλιού δημαρχείου υπήρχαν καρνάγια με τις βάρκες που είναι ανεβασμένες προς την παραλία. Και εμείς αρχίσαμε να τα κλωτσάμε προς τη θάλασσα τα ποντίκια. Να σημειώσουμε εδώ ότι και στη Λισαβόνα τον Νοέμβριο του 1775 περίπου 50.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους όταν βγήκαν να δουν το τσουνάμι και να περπατήσουν πάνω στο βυθό που είχε αποκαλυφθεί. Και αυτό γιατί η επιστροφή της θάλασσας τους έπνιξε σε λίγα λεπτά. Σύμφωνα πάντα με τις περιγραφές από κατοίκους της Καλύμνου, μόλις σε 13 λεπτά μετά το σεισμό άρχισε να υποχωρεί η θάλασσα, η οποία σε ορισμένες περιοχές έφτασε τα 200 μέτρα από την ακτογραμμή. Λοιπόν, μετά από 5 λεπτά έφτασε στο Καντούκι, μια περιοχή του νησιού. Το πρώτο κύμα κινούμενο με αστραπία ταχύτητα και στη συνέχεια ακολούθησαν τα άλλα δύο που κατέκλυσαν το παιδινό μέρος της νήσου σε βάθος 200 μέτρα. Το κύμα, λέει, έφτασε ύψους 3 μέτρα και 60 εκατοστά. Σε μερικά σημεία η στάθμη της θάλασσας κατέβηκε ακόμη και 2,5 μέτρα περίπου και μετά ανέβηκε στα 5,5. Στον οικισμό από Θέα η θάλασσα άρχισε να υποχωρεί και στη συνέχεια επανήλθε με υπερυψωμένη στάθμη και κατέκλυσε τα κτίρια κυρίως της παραλίας προξενώντας σοβαρές ζημιές. Σημειώθηκαν 3 διαδοχικές υποχωρήσεις της θάλασσας, εκ των οποίων η τρίτη ήταν μεγαλύτερη. Κατά την υποχώρηση στα νερά της θάλασσας παρέσυραν ζώα, δέντρα, σκεύη και κουφώματα σπιτιών σε απόσταση 1.000 έως 1.500 μέτρα. Περισσότερα από 30 ελιευτικά σκάφη και ένα μεγάλο εστιαφόρο παρασύρθηκαν. 3 άτομα πνίγηκαν και μια μεγάλη έκταση καλλιεργήσιμης γης αχρηστεύτηκε από την κατάκληση της θάλασσας. Και στην Αστυπάλαια τα ίδια. Ο σεισμός αυτός που συνέβη τότε έβαλε σε δοκιμασία τον κρατικό μηχανισμό που δεν είχε συνέλθει ακόμη από τους μεγάλους σεισμούς του 1953 στη Ζάκυνθο, την Κεφαλονιά και την Ιθάκη. Ο πρωθυπουργός σε εκείνης εποχής επισκέφθηκε τα μέρη όπου να δει τις ζημίες και μάλιστα όπως αναφέρουν οι παλιές εφημερίδες λένε ότι δεν ζήτησαν εκείνη την εποχή βοήθεια ενώ τους δόθηκε βοήθεια από τη Μεγάλη Βρετανία διότι τότε είχαν το θέμα με το Κυπριακό με την εξέγερση της ΕΟΚΑ και δεν θέλησαν να πάρουν βοήθεια από τη Μεγάλη Βρετανία. Αναφέρουν και μάλιστα αναφέρθηκαν και πολλές ξένες εφημερίδες για εκείνους σεισμούς που ήταν συντριπτική σεισμική και ήταν ένα πρωτοφανές θέαμα στην Ελλάδα, στη Νέα Ελλάδα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Θα ακούσουμε τώρα ένα τραγούδι ρεμπέτικο το οποίο αφηγείται εκείνους τους σεισμούς που συνέβησαν του 1953 και του 1955 και μεταφέρουν με τα λόγια και με τους στίχους και με τη μουσική μεταφέρει τον καημό όπως τον είχαν ζήσει εκείνη την εποχή ο κόσμος στα νησιά. Ας τα ακούσουμε λοιπόν. Είχαμε όμως και τον μεγάλο σεισμό της Θεσσαλονίκης, ο οποίος ήταν στις 20 Ιουνίου του 1978 και έγινε στις 11 και 4 μετά μεσημβρίας. Το επίκεντρό του ήταν στην λίμνη Αγίου Βασιλείου και Βόλβης και συγκλώνησε τη Βόρεια Ελλάδα. Το μέγεθός του ήταν 6,5 ρίχτερ και είχε ένταση 6,5 ρίχτερ όπως είπαμε, αλλά εκείνη την εποχή είχαμε και από το εξωτερικό, μάλιστα από χώρες όπως ήταν η Ουψάλα, από τη Σουηδία κτλ., οι οποίοι μας δίνανε ότι ήταν 7,5 ρίχτερ ο σεισμός. Εδώ εμείς, από ό,τι γνωρίζουμε, είχε καταγραφεί 6,5 ρίχτερ. Μάλιστα είχε κάνει πάρα πολλές ζημιές σε όλα τα παλιά οικίματα τα οποία βρισκόταν στο νομό Θεσσαλονίκης, στο νομό Κιλκής, Ερών και Χαλκιδικής. Οι τηλεφωνικές επικοινωνίες είχαν διακοπεί εκείνο το διάστημα και το σχέδιο εκτάκτων αναγκών ξενοκράτης δεν μπόρεσε να τα βγάλει πέρα γιατί δεν υπήρχε η οργάνωση που έπρεπε να υπάρχει σε ένα τέτοιο καταστρεπτικό σεισμό. Στη Θεσσαλονίκη είχε πέσει και η οκτάωροφη πολυκατοικία στην πλατεία Υποδρομίου, η οποία βρήκαν τραγικό θάνατο 29 ένικοι της και 20 άλλοι άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους σε διάφορα άλλα σπίτια, μάλιστα πολλοί τραυματίες, υλικές ζημίες ξεπέρασαν
το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, με σημερινές τιμές δηλαδή, επισκευάστηκαν πάρα πολλά σπίτια, σχολεία και κρατικά κτίρια. Σημαντικότερες φορές υπέστησαν και τα βυζαντινά μνημεία της πόλης, που είχαν να συντηρηθούν από την απελευθέρωση του 1912 της Θεσσαλονίκης. Ο σεισμός έγινε και αισθητός ακόμη και στην Βουλγαρία και στην Νότια Ιουγκοσλαβία και στην Αλβανία. Το επίκεντρό του ήταν στη λίμνη Βόλβη, όπως είπαμε, στο χωριό Στίβος, όπου με αφηγήσεις διαφόρων που έτυχαν να βρίσκονται εκείνη τη στιγμή του σεισμού στην περιοχή, είπαν ότι άνοιξε, έγινε μια τεράστια ρογμή στο χωριό Στίβος και πετάχτηκε θιάφη αναμένο από μέσα από τα έγκατα της γης, όπου είδαν μια τεράστια λάμψη και μια δυσάρεστη οσμή υπήρχε. Με αφρομή λοιπόν αυτού του συμβάντος και μετά κατόπιν με το σεισμό που έγινε και στην Αθήνα, δημιουργήθηκε ο ΟΑΣΠ, ο Οργανισμός Αντισεισμικού Σχεδίου και Προστασίας, ο οποίος μας ενημερώνει για την αντισεισμική προστασία που πρέπει να υπάρχει στις πόλεις. Πολλοί θα αναρωτηθείτε γιατί ο Παρθενώνας δεν έχει πέσει με τόσους σεισμούς που έχουν γίνει. Λοιπόν, θα σας πω μερικά πράγματα πώς χτίζανε εκείνη την εποχή οι αρχαίοι πρόγονοί μας. Μάλιστα, αξιοπερίεργο είναι ότι στην Επανάσταση του 1821 οι Έλληνες αγωνιστές κατάφεραν να βγάζουν μολύβι, λέει, από τις κολόνες, ώστε να φτιάχνουν βόλια για να πολεμούν τους εχθρούς, τους Τούρκους. Ο Παρθενώνας χτίστηκε στα μέσα του 5ου αιώνα π.Χ. προς τιμή της προστάτητος της πόλης Θεάς Αθηνάς και αποτέλεσε το επιστέγασμα της συνεργασίας σημαντικών αρχιτεκτόνων και γλυπτών εκείνης της εποχής. Σύμφωνα με τον πολιτικό μηχανικό Νίκη Τιμοθέου, μελέτες της όλης αρχιτεκτονικής και δομικής του φόρμας κατέληξαν πως οι αρχαίοι είχαν από τότε ανακαλύψει αυτό που σήμερα ονομάζουμε σεισμική μόνωση. Ο ναός αυτός, σύμφωνα με τον κύριο Τιμοθέου, κοντράρει επιτυχώς τη θεωρία της σύγχρονης πολιτικής μηχανικής, διότι χωρίς να έχει καν θεμέλια, είναι τριπλά μονωμένος σεισμικά. Αυτή η τριπλή μόνωση εντοπίζεται σε διαφορετικά σημεία του οικοδομήματος. Το πρώτο σημείο βρίσκεται στις στρώσεις τεράστιων οριζόντιων και εξαιρετικά λίων μαρμάρων πάνω στις οποίες πατάει ο Παρθενώνας. Το δεύτερο παρατηρείται στους μεταλλικούς ελαστικούς συνδέσμους, οι οποίοι συνδέουν τις πλάκες κάθε στρώματος και που στο κέντρο τους εντοπίζονται οι μικροί σιδηροπάσαλοι γύρω από τους οποίους έχει χυθεί μολύβι. Το μολύβι έχει την ιδιότητα να προστατεύει το σίδηρο από τη σκουριά και να εξασθενεί με την ελαστικότητά του το όποιο κύμα, αφού μέρος της κινητικής του αυτής ενέργειας μετατρέπεται σε θερμική. Και το τρίτο εντοπίζεται στις κολόνες του κτίσματος, οι οποίες δεν τοποθετήθηκαν μονοκόμματες. Αφού οι αρχαίοι Έλληνες ήξεραν πως για να αντέξουν στους κραδασμούς της γης θα έπρεπε να τοποθετηθούν σε φέτες μαρμάρου, τέλεια εφαρμοσμένες η μία πάνω στην άλλη. Το αποτέλεσμα αυτής της τριπλής μονωτικής φόρμουλας ήταν τα επιφανειακά σεισμικά κύματα να κινούν το ένα στρώμα των μαρμάρινων πλακών επάνω στο άλλο, την ίδια ώρα που οι σύνδεσμοι εκτόνωναν την κινητική ενέργεια που ανέπτυσε ο Εγκέλαδος. Οι κολόνες τέλος, με τον τρόπο που ήταν τοποθετημένες, επέτρεπαν στο όλο οικοδόμημα να αταλαντώνεται αλλά να μην καταραίει. Όπως είπαμε και στην αρχή της εκπομπής, ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε και εμείς σεισμικές δονήσεις, αυτό απεδείχθηκε και μάλιστα περίτρανα αποδείχθηκε στον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας. Θυμηθείτε τι έγινε στη Ιουγκοσλαβία το 1999. Μας αναφέρει μάλιστα ο καθηγητής Νικολάεφ την 28η μέρα από την έναρξη των βομβαρδισμών στη Ιουγκοσλαβία. Στις 30 Απριλίου έγινε σεισμός στην περιοχή του Βελιγραδίου έντασης 5,5 βαθμών της κλίμακος Ρίχτερ. Προηγήθηκαν σεισμοί στη Τσεχοσλοβακία, στη Ρουμανία, στην Κρυμαία αλλά και στο Αιγαίο. Οι σεισμολόγοι πρόσεξαν πως στη διάρκεια των 2 εβδομάδων ο αριθμός των σεισμών στην ευρύτερη αυτή περιοχή ήταν πολύ πιο πάνω από τα συνήθη επίπεδα. Δηλαδή και με τη ρήψη βομβών μπορούν να δημιουργήσουν σεισμική διαταραχή. Μάλιστα υπάρχει και το σύστημα HARP, το οποίο θα κάνουμε μια εκπομπή στο μέλλον,
ένα καινούριο σύστημα, μυστικό μεν το κρατούν, αλλά φυσικά υπάρχουν διαρροές και έχουμε μάθει αρκετά πράγματα, τα οποία δημιουργούν με μαγνητισμό, επηρεάζονται στα μαγνητικά πεδία της Γης, και εναλλαγές κλιματικές, αλλά και δημιουργούν και σεισμούς. Ειδικά για τη Θεσσαλονίκη θα κάνω μια αναδρομή, ιστορική αναδρομή, με έτη και εντάσεις σεισμών. Το 1978 είχαμε ένα σεισμό 4,5 ρίχτερ. Το 1981 είχαμε 4,3. Το 1995 είχαμε 4. Το 1995 4,8. Το 2000 είχαμε 3,4 ρίχτερ. Το 2000 πάλι 1,9. Το 2000 2,4. Το 2000 πάλι 2,6. Πάλι το 2000 2,8 ρίχτερ. Το 2000 2 ρίχτερ. Το 2000 2,5 ρίχτερ. Όπως και 2,6 και 3,5 και 2,4, μέχρι το 2002 που είχαμε 2,9. Θα αναφέρω ρήγματα τα οποία είναι σε εξέλιξη και βρίσκονται στο νομό Θεσσαλονίκης, όπως το σεισμικό ρήγμα Γερακανούς, Νικομιδού, Στίβου, μας έδωσε και το σεισμό του 1978. Ενεργό ρήγμα είναι της Λυτής και των Λαγινών και του Μελισσοχωρίου. Ενεργό ρήγμα Λυτής Λαγινών Αγίου Βασιλείου. Πιθανά ενεργά ρήγμα της περιοχής Δρυμού. Ενεργό ρήγμα Λουτρών Βόλβης Απολωνίας. Σεισμικό ρήγμα μεταξύ των λιμνών Βόλβης Κορώνιας. Σεισμικό ρήγμα Σχολαρίου. Ενεργό ρήγμα Ασύρου Ανάληψης. Ενεργά και πιθανά ενεργά ρήγματα Νυφόπετρας και Βόλβης. Ενεργό ρήγμα Νέας Απολωνίας. Πιθανό ενεργό ρήγμα στο υπόβαθρο νότιας της Βόλβης. Πιθανό ενεργό ρήγμα της Μαραθούσας. Ενεργό ρήγμα Αγγελοχωρίου, ανατολικά από το Ζαγκλιβέρι. Ενεργό ρήγμα Ασβεστοχωρίου. Ενεργό ρήγμα Ασβεστοχωρίου Πολύχνης κατά μήκος της κοιλάδας Ασβεστοχωρίου και Πεύκων. Πιθανά ενεργά ρήγματα της λεκάνης Ζαγκλιβερίου. Ενεργό ρήγμα Σοχού. Πιθανά ενεργά ρήγματα Νιγρίτας και Τερπνής. Πιθανά ενεργά ρήγματα Παλιάς Χρυσαυγής. Σύστημα ρηγμάτων Ξυλόπολης και Νικόπολης. Ενεργό ρήγμα Ανθεμούντα. Πιθανό ενεργό ρήγμα στη Κρυθιά. Πιθανό ενεργό ρήγμα στην Καμπάνη. Στην Θέρμη Πηλέας. Ο Θερμαϊκός. Η Νέα Μεσύμβρια, Βαθύλακος. Η Πικρολίμνη. Στο Κυλκής. Αυτό που μας απασχολεί αυτές τις μέρες. Στα ρήγματα Νέα Σάντας, στο ρήγμα Καλοχωρίου. Βλέπετε δηλαδή ότι υπάρχουν πάρα πολλά ρήγματα γύρω από την πόλη μας, τα οποία είναι σε δράση. Ερευνώντας τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, όπως είναι τα ηλεκτρονικά, το ίντερνετ κτλ., βρήκα μία ανακοίνωση η οποία αναφέρει ότι τρομακτικές, λέει, προβλέψεις. Επιστήμονες αναμένουν αύξηση των μεγάλων σεισμών το 2018. Η αύξηση των μεγάλων σεισμών το 2018 προειδοποιούν οι επιστήμονες, αφού, όπως υποστηρίζουν, η ταχύτητα περιστροφής της Γης επιβραδύνεται. Αν και αυτή η επιβράδυνση, λέει, είναι μόνο κάτι χιλιοστά του δευτερολέπτου κάθε μέρα, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι θα μπορούσε να έχει αισθητό αποτέλεσμα. Κατά τη διάρκεια της μελέτης μεγάλων σεισμών από το 1900 εντοπίστηκαν 5 περίοδοι όπου ο αριθμός των σεισμών αυξήθηκε. Αυτές βρέθηκαν να ταιριάζουν με τις περιόδους όπου η περιστροφή της Γης είχε επιβραδυνθεί. Τώρα ο κορυφαίος επιστήμονας, ο Ρότζερ Μπίλχαμ του Πανεπιστημίου του Κολοράντο στο Μπόλντερ, προειδοποίησε ότι θα μπορούσαν να σημειωθούν περίπου 20 μεγάλοι σεισμοί το 2018. Ο Ρότζερ Μπίλχαμ έγραψε την συσχέτιση μεταξύ της περιστροφής της Γης και της σεισμικής δραστηριότητας είναι ισχυρή και δείχνει ότι θα υπάρξει αύξηση στον αριθμό των έντονων σεισμών το επόμενο έτος, δηλαδή το 2018 που διανύουμε τώρα. Παράλληλα προειδοποίησε μέχρι στιγμής ότι είχαμε μόνο 6 σοβαρούς σεισμούς και θα μπορούσαμε εύκολα να έχουμε 20 το 2018. Οι γεωφυσικοί ανακάλυψαν μια αύξηση στον αριθμό των μεγάλων σεισμών κάθε 32 χρόνια, όπως αναφέρουν στο Forbes. Μια νέα μελέτη από τους Μπίλχαμ και Ρεμπέκα Μπέντικ
έδειξε ότι η επιβράδυση συχνά ακολουθείται από μία περίοδο 5 ή 6 ετών με περισσότερες απρόβλεπτες φυσικές καταστροφές. Μεταξύ των μεγάλων σεισμών φέτος ήταν και τα 7,5 Ρίχτερ που έπληξαν το Μεξικό το Σεπτέμβριο και τα 7,3 στα σύνορα μεταξύ Ιράν και Ιράκ στις 12 Νοεμβρίου. Αυτά μας λένε οι επιστήμονες, ότι θα υπάρξει μεγάλη σεισμική δραστηριότητα. Μάλιστα κυκλοφορεί και μία φήμη ότι θα πλήξει την Ελλάδα με τις προφητείες και τα λοιπά που έχουν ανακοινωθεί, ένας μεγάλος σεισμός στην Ελλάδα ή στην Τουρκία. Συνήθως πάντα υπάρχουν διάφορες προφητείες που λένε για μεγάλους σεισμούς και τα λοιπά. Μάλλον αρέσει τον κόσμο αυτό το πράγμα. Τώρα θα εξιστορήσω μία ιστορία της Χριστίνας Ταχιάου που την έγραψε στις 20 Ιουνίου του 2013. Και για όσους έζησαν το σεισμό της Θεσσαλονίκης και είναι λίγο μεγάλη στην ηλικία, τα χρόνια μας δεν τα λέμε, μας ενώνει παράλογα μεν μια αλόκοτη νοσταλγία. Γιατί κατά βάθος εμείς που ήμασταν μικροί εκείνη την εποχή, πηγαίναμε δημοτικό ας πούμε, εκείνο το καλοκαίρι του 1978 ο μεγάλος σεισμός των 6,5 Ρίχτερ μας ενώνει κάπως και τα θυμόμαστε σαν ένα παιδικό όνειρο δηλαδή. Και όπως μας αναφέρει η ίδια, λέει το εξής: υπάρχει ένα σημείο που ενώνει εντελώς παράλογα εμάς τους Θεσσαλονικοί σε μια αλόκοτη νοσταλγία. Αγαπάμε εκείνο το καλοκαίρι του 1978, το καλοκαίρι του μεγάλου σεισμού των 6,5 Ρίχτερ. Για εμάς που ήμασταν παιδιά ήταν παράδεισος. Όλο το καλοκαίρι διακοπές. Οι πιο τυχεροί ήταν στα αντίσκηνα που είχαν στηθεί στα πάρκα και στις παραλίες. Εκείνα τα μεγάλα άσπρα αντίσκηνα του στρατού όπου κοιμόντουσαν όσοι χωρούσαν από τις 20 Ιουνίου ως το Σεπτέμβριο που ψύχρανε ο καιρός. Δεν ήταν όμως μόνο τα παιδιά που το απόλαυσαν και οι μεγαλύτεροι δεν πέρασαν άσχημα εκείνο το καλοκαίρι. Σπάνια θα ακούσεις άνθρωπο να το ξορκίζει. Ναι, δεν μιλάμε για τα θύματα και τους συγγενείς τους όμως. Μιλάμε για όλους όσους ξεπερνώντας το πρώτο σοκ συνέχισαν τη ζωή τους εντάσσοντας τους σεισμούς σε αυτήν σαν μέρος της. Αναρωτιόμασταν προχθές με ένα φίλο, λέει, σχετικά με την ακατανόητη αυτή ωρεοποίηση του καλοκαιριού του σεισμού. Ξέρεις γιατί, μου είπε. Επειδή τότε λειτουργούσαμε πραγματικά ομαδικά, σαν κοινωνία αλληλεγγύης. Ζούσαμε στα πάρκα. Σχεδόν χαιρόμασταν όταν γινόταν σεισμός, γιατί θα βγαίναμε στο πάρκο παρέα με τους γείτονες. Καταλαβαίνω πως μπορεί να σας ακούγεται περίεργο αν δεν το ζήσατε. Έχει δίκιο όμως ο φίλος μου. Ο μεγάλος σεισμός δεν ήλθε ξαφνικά. Από το 1976 είχαμε πολύ συχνά μικρούς σεισμούς, ενώ τις προηγούμενες μέρες πεταγόμασταν στα μπαλκόνια ή έξω με το παραμικρό κούνημα. Μπορώ να πω ότι περιμέναμε όλοι το μεγάλο σεισμό. Μέχρι τότε περνούσαμε ώρες στα πάρκα και τους ανοιχτούς χώρους παρέα με γείτονες και αγνώστους, προσπαθώντας να ξορκίσουμε το κακό που όμως ξέραμε ότι θα έρθει. Αλλά ήμασταν όλοι μαζί, χωρίς ιδιοτέλεια, καχυποψία και μιζέρια. Εκείνο το βράδυ της 20ης Ιουνίου έπαιζαν στο Μουντιάλ της Αργεντινής η Αυστρία με την Ιταλία. Τα 6,5 Ρίχτερ που σημειώθηκαν στις 11 και 3 λεπτά για μένα τουλάχιστον ήταν λύτρωση. Ήταν ο μεγάλος σεισμός. Οκ, ξεμπερδέψαμε, σκέφτηκα και ετοιμάστηκα να γυρίσω στο Σταυρόλεξο που έλυνα εκείνη την ώρα. Ήταν το μόνο που με ένοιαζε. Εδώ βλέπουμε την παιδική αθωότητα. Η οικογένειά μου έχει μία λίγο περίεργη αντίληψη του φόβου. Η μητέρα μου, ο μόνος κανονικός άνθρωπος, έδρασε φυσιολογικά. Με άρπαξε για να βγούμε γρήγορα. Ο πατέρας μου έμεινε για να συμμαζέψει κάποια σπασμένα, διότι δεν ήταν δυνατόν να αφήσει το σπίτι χάλια και να φύγει. Η γιαγιά μου αρνήθηκε να βγει. Πρέπει να ήταν ο μοναδικός άνθρωπος στη Θεσσαλονίκη, χωρίς κινητικά προβλήματα, που έμεινε στο σπίτι του όλα ανεξαιρέτως τα βράδια του καλοκαιριού του 1978. Ο μόνος λόγος που διηγούμε πως αντιδράσαμε εμείς είναι επειδή δεν υπάρχει Θεσσαλονικιός ο οποίος να μην έχει να διηγηθεί με νοσταλγία τι ακριβώς έκανε την ώρα εκείνη. Στα πάρκα και στους ανοιχτούς χώρους γινόταν χαμός. Από τη μια το Μουντιάλ και ο αγώνας και από την άλλη ο σεισμός. Αυτό το επόμενο πρωί άρχισε η αυτοοργάνωση.
επειδή το έζησα και εγώ το σεισμό, θυμάμαι μάλιστα ότι σε ένα κανάλι άλλο έπαιζε την τηλεοπτική σειρά «Ο Γλάρος με το Φούντα», και την ώρα που έκλεισε την πόρτα ο Φούντας μπαίνοντας σε ένα σπίτι, ξεκίνησε ο σεισμός. Η Θεσσαλονίκη έζησε στα πάρκα και στο χωριό, όπου πάντα το θέμα ήταν ο σεισμός. Η ομαδική ζωή, η καθημερινότητα, τηλεοράσεις παντού, ραδιόφωνα παντού, επισκέψεις, κεράσματα, ένα αίσθημα ασφάλειας και μοιράσματος με τους γύρω μας μέσα στην ανασφάλεια του μεγάλου σεισμού. Αν δεν ήταν η νεκρή στην πολυκητική που κατέρευσε, η μνήμη θα ήταν απολύτως φωτεινή, σχεδόν ανέμελη, παιδική. 8 χρόνια αργότερα, το 1986 πάλι, σε εποχή Μουντιάλ, βγήκα το πρωί και αμέσως ένιωσα κάτι περίεργο στην ατμόσφαιρα. Όλοι μιλούσαν για το περασμένο βράδυ που το πέρασαν στα πάρκα. Από κάπου βγήκε μια φήμη ότι κάποιος επιστήμονας στην Ουψάλα ειδοποίησε ότι εκείνο το βράδυ θα γίνει μεγάλος σεισμός και θα ισοπεδωθεί η Θεσσαλονίκη. Παραδόξως, όλοι οι Θεσσαλονικείς είχαν κάποιον συγγενή στην Γερμανία, ο οποίος είχε ένα φίλο, ο ξάδερφος του οποίου ήταν Μπατζανάκης, με την ξαδέρφη του σεισμολόγου από την Ουψάλα. Η φήμη πήρε μέσα σε λίγη ώρα διαστάσεις επιδημίας και έκανε τους πάντες να ξενυχτήσουν στα πάρκα και να επιστρέψουν το πρωί σπίτια τους, ξεκαρδισμένοι από το πάθημά τους. Τους πάντες εκτός από εμάς. Γύρισα στο σπίτι μέσα στα νεύρα που έχασα αυτή την καταπληκτική εμπειρία. Μα καλά, κανείς δεν σκέφτηκε να μας τηλεφωνήσει? Φυσικά σκέφτηκε. Όπως ο αδερφός μου, ο οποίος σήκωνε τα τηλέφωνα εκείνο το βράδυ από το δωμάτιό του, αποφάσισε ότι πρόκειται περί μπούρδας και ότι δεν έχει κανένα λόγο να μας ειδοποιήσει. Εκ του αποτελέσματος αποδείχθηκε φυσικά ότι είχε δίκιο. Έλα όμως που όλος ο κόσμος είχε να διηγείται τις νυχτερινές ιστορίες εκτός από εμένα. Φανταστείτε όμως πόση νοσταλγία για το καλοκαίρι του 1978 έκρυβε εκεί τη νύχτα που ξενύχτησε άδικα η Θεσσαλονίκη λόγω του επιστήμονα από την Ουψάλα. Γράφοντας αυτά, τηλεφώνησα έναν φίλο, μάλλον τον Κώστα Γιαννακίδη, για να του πω τι γράφω και να το ρωτήσω μήπως είμαι υπερβολική σε αυτά που γράφω. Μου απάντησε: «Όχι ρε εσύ, ήταν ωραία τότε». Και μου λέει για το Αυστρία-Ιταλία και το μοναδικό γκολ που μπήκε λίγο μετά το σεισμό. Αυτά όλα ήταν μια αφήγηση της Χριστίνας Ταχιάου που την έκανε στις 20 Ιουνίου του 2013. Και όντως εκείνη η εποχή ήταν νοσταλγική, όπως και κυκλοφορούσε τότε το ότι ένας ταξιτζής πήρε μια μαυροντυμένη η οποία είχε μια βαλίτσα και άνοιξε την ξέχασε τη βαλίτσα πίσω στο πορ μπαγάζ του αυτοκινήτου, και όταν ο ταξιτζής βρήκε τη βαλίτσα την άνοιξε και ξεχύθηκε αίμα, και όποτε γινόταν αυτό γινόταν κάποιος σεισμός, και μάλιστα κυκλοφορούσε η φήμη «Μήπως είδατε τη μαυροντυμένη?». Δηλαδή μόλις ακουκόταν ότι είδαμε τη μαυροντυμένη όλοι τρέχαμε να γλιτώσουμε στα πάρκα. Είναι κάποιες αναμνήσεις από το σεισμό το μεγάλο της Θεσσαλονίκης και τα είπαμε όλα αυτά για να θυμηθούμε τα παλιά. Όμως μην ξεχνάμε ότι ο σεισμός πάντα είναι ένα καταστρεπτικό φαινόμενο για τον άνθρωπο και ότι πάντα πρέπει να έχουμε το νου μας. Βασικά πράγματα που πρέπει να έχουμε δίπλα μας όταν κοιμόμαστε είναι ένα ραδιοφωνάκι μικρό, ένας φακός και τα ρούχα μας φυσικά που μπορούμε να τα πάρουμε γρήγορα, να τα φορέσουμε και να απομακρυνθούμε από τα σπίτια μας. Πιστεύω να μην συμβεί τίποτε, να είμαστε καλά γεροί, να μπει το 2018, αν και μπήκε να μας κουνάει, να μπει ήσυχα, και θα τα ξαναπούμε και πάλι την άλλη εβδομάδα. Από μένα, το Θωμά τον Κάστια, να είστε καλά. Γεια σας.